Ακούω. Ακούω. Εγώ όχι πολύ καλά. Τι θέλετε, κύριε? Ήρθα να βγάλω τη σύνταξή μου. Γιατί εγώ την έχω βγάλει. Καλό είναι. Τέλος πάντων, πόσα ένσημα έχουμε? Είμαι οικοδόμος και έχω μαζέψει 9.000 ένσημα. Πόσο χρονών είσαι? 92. Και δεν σου φαίνεται. Είμαι γερός καρύ. Κοίταξε μαλούρα, από μυαλό 400. Τα δόντια δικά μου είναι. Από τη μέση και κάτω ησυχία. Μάλιστα. Δικαιούσε σύνταξη, αλλά με τα καινούργια μέτρα μειωμένη. Μειωμένη γιατί? Γιατί το όριο είναι 12.500 ένσημα. Εσύ έχεις 9.000 ένσημα, άρα θα πάρεις σύνταξη επί 9.000 ενσήμων. Έχουμε και λέμε 67.000 βασική σύνταξη, μειον φόροι, μειον κέρατα. Να αναφερθούν και τα κέρατα που έχω φάει, δεν θα πάρω τίποτα. Λοιπόν, σου βγαίνει 32.000 το μήνα. Βεβαίως υπάρχει και άλλη λύση. Ποια να αυτοκτονήσω? Όχι, να συνεχίσεις να δουλεύεις και να πάρεις τη σύνταξη ολόκληρη. Συνεχίσω. Δεν με πήραν και τα χρόνια. Πότε να ξαναπεράσω? Πέρασε σε 20 χρόνια. Εντάξει, θα ξαναπεράσω. Αλλά θα ζείτε. Πώς θα ζήσω εγώ με 32.000 το μήνα? Τι να κάνουμε, κύριε, δεν υπάρχουν λεφτά τώρα. Πού να τα βρούμε? Να τα πάρετε αυτούς τους βιομήχανους που τα έχουν χοντρά. Εμείς ευχαρίστως να τα πάρουμε. Αυτοί θα μας τα δώσουνε. Όλα ακούμε για ονέ, για δεις, για τρεις. Πού πάνε όλα αυτά τα λεφτά, ποιοι τα τρώνε? Σας παρακαλώ, το Πασό κάνει έργα. Έκανε δρόμους, σχολεία, νοσοκομεία. Σε ποια χώρα? Δεν αντέχουμε άλλο πια, θα βγούμε στους δρόμους να διαμαρτυρηθούμε, να φωνάξουμε. Αλλά δεν έχουμε δυνάμεις γαμώτο. Περασμένη εβδομάδα ξεκινήσαμε συνταξιούχοι από το πεδίο του Άρεως να πάμε στη Βουλή και στην Ομόνια ταυτίσαμε όλοι. Δεν τερμάτισε κανένα στη Βουλή. Ένας τερμάτισε και φώναξε να νικήκαμε! Θεός χωρέστον. Προχθές πήγαμε το κολλητό μου τον Αργύρη και τη στήσαμε έξω από το Υπουργείο Εθνικής Οικονομίας. Είχα και ένα αυγό μαζί μου. Του που σκάει η μύτη ο Παπαντονίου, το σημαδεύω, του πετάω το αυγό. Έχω και καταράκτη. Τι σχέση ο καταράχτης? Δεν πέτυχα τον Παπαντονίου, το φίλο μου τον Αργύρη πέτυχα. Δεν θύμωσε ο φίλος σου? Γιατί να θυμώσει, ξέρεις πόσο καιρό έχει να φάει αυγό? Μάλιστα. Τώρα έτσι που μου τα λες με στεναχωράς. Θα προσπαθήσω να σου βγάλω μια αναπηρική. Έχεις καμιά αναπηρία? Από αναπηρίες να φάγει κότες. Όχι, δεν κατάλαβες. Τι απόδειξη έχεις ότι είσαι ανάπηρος? Κάνα χαρτί έχουμε? Πώς δεν έχω? Ορίστε. Ορίστε, παιδί μου. Πολυστερίνη 420. Ζάχαρο 680. Εσύ τι ζάχαρο έχεις? 120. Θες λίγο από το δικό μου? Έχω και τη μέση μου. Πού την έχεις? Στον κόλο. Πού θες να την έχω? Στη μέση. Από σπλήν έχω λίπα και έντερο, είμαι καθαρός. Πώς και έτσι? Τα έχω βγάλει όλα. Τώρα δεν είναι σοβαρή λόγια αυτή για να πάρεις αναπηρική. Ποιο σοβαρό λόγος πρέπει να υπάρχει? Να μην έχω κεφάλι? Έχεις κανένα γνωστό να σε βγάλει ανάπηρο? Έχω τον ανιψιό μου. Να του πω να με πατήσει με το αυτοκίνητο. Τι να σου πω, μωρέ, κάνω τι καταλαβαίνεις. Τι να σου πω, εγώ σχόλασα, φεύγω. Άντε για... Κουράστηκες. Άστε εκεί, καλό είναι. Πρέπει να ξαναδουλέψω. Πώς θα βγω όμως στο γιαπί, με τι δυνάμεις? Να ξαναγινόμουν νέος. Θα δούλευα διπλές, τριπλές βάρδιες για να μαζέψω αυτά τα συντάξιμα. Τι μου κρατάνε τόσα χρόνια, τόσα λεφτά? Δεν μου τα κρατάνε. Θα πουλούσα και την ψυχή μου στο διάολο για να ξαναγίνω νέος. Σκοτίνιασε. Ακούω. Ποιος είσαι εσύ? Αυτός που φώναξες, ο διάολος. Έστε διάολο. Δεν σε πιστεύω. Ταυτότητα έχεις? Αμέ. Αλήθεια λες. Θρήσκευμα γιατί δεν γράφει? Θεωρείται ευαίσθητο προσωπικό δεδομένο. Εκεί τα ρίξαμε, στα ευαίσθητα προσωπικά δεδομένα. Αντίχρησε, αντιχριστοδουλικέ. Εωσφόρε. Κερατά. Γαμώ το κερατό σου και σένα. Μου λες, να σου κάνω μια διάκριτη ερώτηση. Μήπως είσαι αδερφή? Όπως το πάρει κανείς. Εσύ πώς τον παίρνεις, ας τους άλλους. Πώς σε λένε? Βούλα. Βούλα. Από πού βγαίνει το βούλα? Από το Βελιθεβούλα.
Μου λες βούλα, έχει γκέι και εκεί πάνω. Έχουμε πιάσει όλα τα πόστα. Τι απόστατα, πού τα έχετε πιάσει. Αγορίνα, δεν έχεις καταλάβει τη σήμερα ημέρα άμα δεν είσαι γκέι. Για μένα είναι αργά. Ποιος πηδάει συνταξιούχο με 32.000 το μήνα. Anyway, what can I do for you? Θέλω να με ξανακάνεις νέο, να ζήσω τη ζωή μου, να πάρω αυτή την σύνταξη. Για αυτή την κολοσύνταξη έχω φτάσει στο διαόλου τη μάνα. Το ξέρω, μου το είπε η μαμά μου. Και για όλα αυτά που ζητάς τι δίνεις? Τι να δώσω, ξέρω εγώ. Κερνάω καπουτσίνο. Χωρίς το κα. Δεν γουστάρω, είσαι πουρό. Πουλάω την ψυχή μου. Αυτό το συζητάμε. Αν και τώρα τελευταία την πουλάνε όλοι και έχουν πέσει οι τιμές. Δεν ξέρεις γιατί η ψυχή πρόκειται ατρακάριστη. Ναι. Λοιπόν, μου πουλάς την ψυχή σου για 500 χρόνια και σε ξανακάνω νέο. 500 πολλά είναι. Δεν υπάρχει κανένα πιο οικονομικό πακέτο. Μην νομίζεις κι εγώ δεν βγάζω. Άντε να στην πάρω για 400 χρόνια. Αλλά μετά ποιος την παίρνει? Εσύ πριν δεν είπες ότι την παίρνεις. Καλέ την ψυχή. Στην πουλάω για 300 χρόνια. 350 και ένα κινητό δώρο. Εντάξει. Θέλω να έχω και 2 ώρες δωρεάν ομιλία. Και θέλω να έχει και WAP. It's a deal. Μια στιγμή να υπογράψεις το συμβόλαιο. Τι είναι αυτό? Σερβιέτα. Ανά. Θα σου βρω και ένα στυλό. Να και το στυλό. Πού να κουμπίσω? Έλα, κούμπα εδώ. Εντάξει. Αχ, τσούζι. Πώς κάνεις μωρή έτσι, στυλό είναι. Μπήκε μέσα στην τρύπα. Άντε να το βρούμε τώρα. Έλα, σφίξου λίγο. Καλέ. Το έβγαλα, πάρ' το. Ωραία. Εντάξει, την έβαλες? Βέβαια στην έβαλα. Δεν κατάλαβα τίποτα. Με τέτοιο χάος που έχεις από πίσω. Οι άνθρωποι αυτοί. Λοιπόν, είσαι έτοιμος να σε ξανακάνω νέο? Με τα μπούνια. Ωραία. Θα καταλάβεις εσωτερικά την αλλαγή μέσα σου. Μόλις φτάσουμε στην ηλικία που θέλεις, πες μου να σταματήσω για να σου δώσω και την εξωτερική εμφάνιση. Okay, boy? Okay, girl. Are you ready? Yes,